Κάποτε, πριν από πάρα πολλά χρόνια, στα μέρη της Μικράς Ασίας, σε μια περιοχή που την έλεγαν Λυκία, ζούσε ένα παιδάκι. Πάτερ ημών, όν της ουρανής, αγεστείτε το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθείτε το ωφέλιμά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, τον άρτον ημών τον επιούσιο, δώσε ημίν σήμερα, και άφησε ημίν τα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και εμείς συνέξι μας της πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Αμήν. Ο Όσιος Γεράσιμος από μικρός αγαπούσε τον Χριστό και ήθελε να του μοιάσει. Γι' αυτό προσπαθούσε να βοηθάει όσους μπορούσε. Ήθελε όλοι να είναι αγαπημένοι και ενωμένοι. Φύγε! Έχασε! Δώστα μου, εσύ φταίς! Δώστα μου! Δεν είναι δίκαιο! Εσύ φταίς! Λοιπόν, τελείωσε. Θα σε πλακώ. Σταματήστε, μη μαλώνετε. Δεν είναι καλύτερα να παίζουμε αγαπημένοι? Σταμάτα εσύ, παράτα μας με την αγάπη σου. Είναι άδικο. Τι λες καλέ? Άσε μας! Σταμάτα. Παράτα μας! Εσύ φταίς! Θα σε πάμε στα λιοντάρια να σε φάνε. Μη του λέτε έτσι. Δεν μας τρώνε τα λιοντάρια άμα τα αγαπάμε. Ο μικρός Γεράσιμος μεγάλωσε και έγινε μοναχός. Πήγε στην έρημο κοντά στον Ιορδάνη ποταμό, όπου από τότε που βαπτίστηκε ο Χριστός μαζεύτηκαν κι άλλοι μοναχοί και ασκητές για να ζουν μια αγγελική ζωή. Βρισκόμαστε περίπου στον 5ο αιώνα. Έτη και έτη εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Μετά από αρκετά χρόνια άσκησης και προσευχής, ο Όσιος Γεράσιμος έγινε ηγούμενος του μοναστηριού. Τώρα είχε την έννοια και την πνευματική ευθύνη για όλους. Την ευχή σου, γέροντα. Του Κυρίου, παιδί μου. Μπορώ να ρωτήσω κάτι? Ορίστε. Γιατί δεν κλειδώνεις το κελί σου? Γιατί δεν είναι κελί μου. Ούτε αυτό, ούτε η καρέκλα, ούτε το τραπέζι, ούτε τα βιβλία και τα πράγματα που έχει μέσα. Μα γιατί, γέροντα? Γιατί, παιδάκι μου, ο άνθρωπος όσα πιο πολλά έχει ξεχνά το Θεό και σκέφτεται αυτά, ενώ αν τα έχει σαν να μην τα έχει, είναι ελεύθερος και μπορεί έτσι να είναι ενωμένος με το Θεό και όχι με άψυχα πράγματα. Και αν μπει ένας κλέφτης και τα κλέψει? Ας τα κλέψει, ας τα πάρει όλα. Μα δεν φοβάσαι, γέροντα? Τι να φοβηθώ, την ψυχή μου δεν μπορεί να μου την πάρει. Αυτή ανήκει στο Χριστό. Από αυτά τα πράγματα ας τα πάρει όλα. Θα προσεύχομαι γι' αυτόν. Και όταν εύχεσαι για κάποιον, τον αγαπάς και δεν τον φοβάσαι. Ευχαριστώ, γέροντα. Την ευχή σου. Του Κυρίου, παιδί μου. Ο Όσιος Γεράσιμος δεν ήταν πάντα μαζί τους. Κάποιες φορές έβγαινε από το μοναστήρι και προσευχόταν για όλον τον κόσμο στην έρημο. Μόνος, με τον μοναδικό Θεό. Ένιωθε τον Άγιο Ιωάννη τον πρόδρομο δίπλα του. Πατούσε εκεί που πατούσε και εκείνος. Ένωνε τη φωνή του με τη φωνή εκείνου και φώναζε μέσα του. Μετανοείτε. Ήρθε η Βασιλεία των Ουρανών. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησον με τον αμαρτωλό. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησον με τον αμαρτωλό. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού.
Ελευθερώθηκες, Ηρέμησε τώρα. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με τον αμαρτωλό. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με τον αμαρτωλό. Ένα λιοντάρι! Ένα λιοντάρι! Τι θα κάνει ο γέροντας? Μα δεν φοβάται. Θα μας φάει όλους! Μην φοβάστε, αδελφοί. Είναι καλό λιοντάρι. Είναι όπως ήταν τα ζώα πριν αμαρτήσει ο άνθρωπος. Θα είναι φίλος μας και φύλακάς μας. Μα γέροντα, πού βρέθηκε αυτό το λιοντάρι? Αυτό θα μας φάει όλους! Μη φοβάστε, το βρήκα στην έρημο, κοντά στον Ιορδάνη, χτυπημένο. Είχε μπει ένα μητερό καλάμι στο πόδι του και το είχε πληγώσει. Επειδή το βοήθησα και του βγάλα το καλάμι, αυτό έγινε ήμερο σαν πρόβατο και με ακολούθησε. Μη φοβάστε. Και να, σκέφτηκα, για να μην το έχουμε εδώ τεμπέλη, θα κάνει παρέα στο γάιδαρο που μας κουβαλάει το νερό. Θα πηγαίνει μαζί του στο ποτάμι και έτσι θα τον προστατεύει κιόλας. Δεν θα χρειάζεται να πηγαίνετε εσείς μαζί του και να χάνετε όλη σας τη μέρα για να τον προσέχετε. Θα πηγαίνει ο Λέων. Εγώ λέω να τον ονομάσουμε Ιορδάνη, γιατί ο γέροντας τον βρήκε στον Ιορδάνη ποταμό. Έλα να γνωρίσεις και το γάιδαρο, τον καινούριο σου φίλο. Να δεις χαρά που θα κάνει. Άιντε στο καλό. Έχεις και καινούριο φύλακα σήμερα. Ποιος τη χάρη σου? Ναι, ποιος τη χάρη σου? Πολλοί θα σε ζήλευαν. Αν δεν σε φάει για πρωινό και φτεδάκι, τυχερός θα είσαι. Τι είναι αυτά που λέτε στο ζωντανό? Καλά που δεν καταλαβαίνει. Αντί να ντρέπεστε για τις αμαρτίες μας και τα πάθη μας που αγρίψαν τη φύση, το πειράζετε. Αστεία το είπαμε, γέροντα, συγγνώμη. Δεν είναι αστεία οι αμαρτίες μας, παιδάκι μου. Αν τα λιοντάρια είναι άγρια, εμείς τα κάναμε. Ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Ήρθανε. Ήρθανε. Απίστευτο. Να είχα την υπομονή του γαϊδάρου. Να είχα την υπακοή του λιονταριού. Ούτε που περίμενα ποτέ στη ζωή μου να δω τέτοιο θέαμα. Ένα λιοντάρι και ένας γάιδαρος παρέα. Ένα λιοντάρι πιστό και υπάκουο. Είδες τι κάνει η ταπείνωση και η αγάπη του γέροντα? Μεγάλη δύναμη της αγάπης. Σκέψου ότι αυτή δημιούργησε τον κόσμο. Η αγάπη του Θεού. Άιντε στο καλό. Στην ευχή του Χριστού.
ένας γάιδαρος. Πάμε να τον πάρουμε. Φαίνεται γερός και δουλευταράς. Χάθηκε. Το λιοντάρι. Μόνο του. Πού είναι ο γάιδαρος? Έχει γούστο να τον έφαγε. Αυτό ήταν. Απίστευτο. Ξύπνησαν τα άγρια αισθήματά του. Τι έγινε? Κακόμοιρο γαϊδουράκι, πόσο θα τρόμαξες, πόσο θα Και πόνεσες. εγώ που νόμιζα πως η αγάπη θεραπεύει όλα τα πάθη. Τι άγριος θάνατος. Άγριο ζώο. Δεν άντεξες άλλο. Τι έγινε, αδελφοί, τι έγινε? Πού είναι ο γάιδαρος? Τον έφαγε το λιοντάρι, γέροντα. Τον έφαγε? Ναι, γέροντα, αυτό ήταν. Τώρα θα φάει και εμάς σιγά σιγά. Η αγάπη του Θεού είναι μόνο για τον άνθρωπο. Δεν ωφελεί τα ζώα. Έγινα μοναχός για να με φάνε τα λιοντάρια. Ησυχάστε. Όσο για σένα, τώρα που δεν θα έχουμε γαϊδουράκι, θα πηγαίνεις εσύ για νερό. Για να δούμε μήπως η ταπείνωση σε ωφελήσει. Μην τα βάζετε με τα ζώα. Να θυμάστε πως εμείς φταίμε για την αγριότητά τους. Εύχομαι να μετανιώσεις και να διορθωθείς. Γύρισε ο άσοδος ήλιος. Μπράβο, αγόρι μου. Μαθαίνεις εύκολα. Ναι, μέχρι να φάει και τον επόμενο. Φάε. Σήμερα είναι Τετάρτη. Έχουμε νηστεία. Πας και σε βοηθήσει να κρατιέσαι. Περίεργο ζώο. Τρώει ψωμί. Νηστεία, υπακοή, ταπείνωση. Αν δεν είχε φάει και το γάιδαρο, θα ήταν ο καλύτερος χριστιανός. Δεν νομίζω. Γιατί δεν μπορεί να δοξάσει το Θεό. Τι λες? Τον δοξάζει με τις πράξεις του. Σωστά. Αλλά δεν προσεύχεται. Και βασικά δεν κοινωνεί με τον Χριστό. Τι συγκρίνεις τώρα? Παρ' όλα αυτά όμως, αν αυτό που είναι άγριο ζώο ασκείται έτσι, σκέψου πόσο καλύτεροι θα έπρεπε να είμαστε εμείς. Ο γάιδαρος! Ο γαϊδαράκος μας! Πού βρέθηκε? Και σκηνή βλέπω. Άρα κάποιοι τον είχαν δέσει. Τον είχαν κλέψει και τον είχαν δέσει. Ίσως κάποιοι ληστές. Έτσι φαίνεται. Και εκείνος τον βρήκε, τον έλυσε και μας τον έφερε πίσω. Και εμείς τον κατηγορούσαμε ότι έφαγε το γάιδαρο. Τελικά η αγάπη σου, γέροντα, κάνει θαύματα. Το έχει θεραπεύσει για τα καλά το ζωντανό. Η αγάπη είναι του Χριστού. Αυτή να ζητάμε και με αυτή να ζούμε. Πάμε τώρα στις δουλειές μας. Η εργασία είναι αρετή και ο Θεός συνέχεια εργάζεται για τη σωτηρία μας. Το λιονταράκι μας
χάρηκε την όμορφη βόλτα του, αλλά μέσα στη μονή το σκηνικό έχει αλλάξει. Οι μοναχοί στενοχωρημένοι τρέχουν πέρα δόθε. Ο γάιδαρος δεν έχει ετοιμαστεί για το κλασικό δρομολόγιο. Κάτι δυσάρεστο έχει συμβεί, αλλά τι? Κοιμήθηκε ο γέροντας. Κοιμήθηκε ο πατέρας μας Ιορδάνη. Δεν θα τον βλέπουμε όπως πριν, αλλά θα δεχόμαστε τις προσευχές του από τον ουρανό. Έλα να σου δείξω που είναι ο Κυριός σου, να καταλάβεις τι σου λέμε. Από τότε η εκκλησία μας τιμά τον Όσιο Γεράσιμο τον Ιορδανίτη κάθε χρόνο στις 4 Μαρτίου, που ήταν η ημέρα της κοιμήσεώς του. Εμείς μπορούμε να του μιλάμε κάθε μέρα και αν θέλουμε να του μοιάσουμε, να έχουμε στο νου και στην καρδιά μας τον Χριστό. Τότε όλα τα δύσκολα και άγρια σαν τα λιοντάρια θα μπορούμε να τα κάνουμε εύκολα και απλά.